Εδώ κοντά μας, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα σας και εύχομαι καλή τηλεοπτική σεζόν στην εκπομπή σας. Θα δούμε και τον κύριο Γιώργο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με το θέμα του 42χρονου Μαστροπού που συνελήφθη από το FBI. Μπουμπουκάκι ο τύπος, Μπουμπούκι. Μπουμπούκι, αυτός ο άνθρωπος τι έκανε, έψαχνε ευάλωτα θύματα. Μάλιστα μέσα στα θύματα του υπήρξαν και 2 16χρονες. Τις απειλούσε με διάφορους τρόπους. Σε κάποιες περιπτώσεις τους έδινε χρήματα και κατόπιν τους τα ζήταγε πίσω. Αλλά χρησιμοποιούσε και ναρκωτικά, δηλαδή τις έβαζε να παίρνουν ναρκωτικά, οπότε να τις κρατάει δέσμες και αυτές να μην αντιδρούν. Τις εξανάγκαζε λοιπόν να εκπορνεύονται, να πηγαίνουν με άντρες έναντι ποσών 200, 300, 400, 500 ευρώ σε πολλές περιπτώσεις, και παράλληλα είχε φτιάξει και ένα κανάλι σε μια εφαρμογή, ένα κανάλι πορνό, και εκεί λοιπόν τις έβαζε να πρωταγωνιστούν εκεί σε τέτοιες σκηνές, ναι, πορνό, ναι, και κάποιοι έμπαιναν, πλήρωναν αδρά, τα έπαιρναν τα χρήματα όλα αυτός φυσικά, και να βλέπουν αυτά που είχε παράγει αυτός ο άνθρωπος. Να δούμε, κύριε Παντερμαλή, τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις, τι προβλέπει ο νόμος δηλαδή. Εντάξει, είναι κακούργημα η συγκεκριμένη αξιόπινη πράξη. Τιμωρείται με κάθεξη έως 10 έτη, άνω των 10 ετών, ανάλογα αν γίνεται με τη χρήση βίας ή απειλής. Άμα είναι ανήλικο, είναι δεδομένο ότι είναι με χρήση βίας. Δεν μπορεί να επικαλεστεί, δεν το συζητάμε. Να επικαλεστεί, ας πούμε, ότι οικειοθελώς ήταν 16 χρονών. Προφανώς. Είναι ένα έγκλημα κατά της γενετήσιας αξιοπρέπειας και της γενετήσιας ελευθερίας. Προσβάλλει με τον πιο βάναυσο τρόπο την αξιοπρέπεια του ανθρώπου, διότι ένας άνθρωπος δεν είναι θύμα σε αυτό το έγκλημα μόνο από την προσωπική του ανάγκη για επιβίωση, αλλά γιατί γίνεται ένα εργαλείο στα χέρια κάποιου, του μαστροπού δηλαδή, ο οποίος με το χειρότερο τρόπο θέλει να αποκτήσει κέρδη. Εργαλειοποιείται δηλαδή το σώμα ενός ανθρώπου, είτε μιας γυναίκας είτε ενός άντρα, προσβάλλεται ο ψυχικός του κόσμου με τέτοιο βαθμό που είναι πολύ δύσκολο να επανέλθει ξανά στην κανονικότητα. Όχι γιατί θέλει το ίδιο το άτομο να αντιμετωπίσει βιωτικές ανάγκες και να διαφύγει από τη φτώχεια, αλλά γιατί κάποιος άλλος εκμεταλλεύεται τη φτώχεια του προκειμένου να επιδιώξει το κέρδος. Και εδώ είναι το κρίσιμο να καταλάβουμε ότι υπάρχει μια από πίσω επιχειρηματική προσέγγιση από κάποιους ανθρώπους, και γι' αυτό είναι από τα εγκλήματα που πρέπει να τιμωρούνται με το πλέον παραδειγματικό τρόπο, όπου δεν χρησιμοποιεί κάποιο προϊόν για να επιτύχει το σκοπό που είναι κάθε επιχειρηματία, το κέρδος, αλλά χρησιμοποιεί ανθρώπινες ψυχές, ανθρώπινα σώματα. Και το σημαντικό είναι και είμαι σίγουρος ότι να μην βγει αμέσως, είναι το βασικό. Η αστυνομία θα κάνει και την έρευνά τους όπως πρέπει, και η εισαγγελία, να δούμε αν υπάρχει από πίσω επιχειρησιακή δομή, οργανωμένη δράση. Το βασικό είναι γιατί δεν πιστεύω ότι είναι εύκολο και κάποιος να βγει, να έχει τέτοια δραστηριότητα μόνος του. Θέμα να μην βγει εύκολα. Πες μου κάτι άλλο. Πες μου κάτι άλλο. Γέμισε πάλι αυτή τη βδομάδα, γέμισε το δελτίο ειδήσεων με πιτσιρικαρία που δερνόταμε. Παραβατικότητα δηλαδή, στα παιδιά τα μικρά. Τα έχω γράψει εδώ πέρα. Λοιπόν, έχουμε 13χρονο τον ξυλοκοπήσανε στην πλατεία Χαριλάου στη Θεσσαλονίκη. 11 άτομα ξυλοκόπησαν ένα άλλο 13χρονο στις Σικές. Ξυλοκόπησαν ένα 17χρονο στα Πετράλωνο. Στην Ηλιούπολη 4 ανήλικοι βρήκαν ένα 18χρονο, τον δίρανε και τον ληστέψανε. Δηλαδή, κύριε Πατερμαλή, ο Γιώργος ο Καλιακμάνης, συγγνώμη τώρα που σε διάκοψα Γιώργο μου, επειδή είπες μια πολύ σωστή κουβέντα. Λες εσύ τι κάνει η αστυνομία για να μπει στα σχολεία, να επιμορφώσει κτλ. Εγώ θέλω να επικαλεστώ την ιδιότητα του νομικού. Τι κάνει η αστυνομία, η πολιτεία, συγγνώμη. Εδώ δεν είναι η αστυνομία. Τι κάνει όμως και ο αθλητισμός, γιατί θέλω να επικαλεστώ την ιδιότητα του κυρίου Παντερμαλή που είναι στην ΠΑΕ της ΑΕΚ και, εν πάση περιπτώσει, ο αθλητισμός τι μπορεί να κάνει στις ακαδημίες, που είναι μικρά τα παιδιά εκεί πέρα. Δεν μπορεί να παρέμβει. Αυτό το πρωτίστως θέλω να πω είναι ότι η ποινική μεταχείριση των ανηλίκων δεν είναι απλά μια νομική
πρόκληση, δεν είναι απλά ένα ποινικό ζήτημα που αφορά τη δικαιοσύνη, είναι πρωτίστως βαθιά κοινωνικό ζήτημα, αφορά τη κοινωνική πολιτική, αφορά την παιδεία μας, αφορά το πώς προετοιμάζουμε τους νέους για να μπουν στην ενήλικη ζωή δεν υπάρχει τίποτα από αυτό, πολίτες. Σίγουρα ο αθλητισμός αποτελεί ένα μέσο υγιούς ενσωμάτωσης του νέου στην κοινωνία και αποτελεί και ένα μέσο και ένα χώρο στο οποίο νέοι άνθρωποι που βρίσκονται στην εφηβεία μπορούν να μάθουν να αγωνίζονται με ευγενία. Καταρχάς, έχουμε πει και άλλες φορές και στην εκπομπή σας και θα το πω και τώρα, ότι η ποινική μεταχείριση των ανηλίκων έχει μια ηλική διάκριση. Από 12 έως 15 ετών, έτσι, δεν επιβάλλονται ποινές. Επιβάλλονται μέτρα από το δικαστήριο, αναμορφωτικά ή θεραπευτικά, τα οποία έχουν διοικητικό χαρακτήρα. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι για να καταπολεμήσουμε σε αυτό το πρώιμο στάδιο αυτές τις παραβατικές και αποκλίνωσες συμπεριφορές, θα πρέπει να επενδύσουμε σε προληπτικά μέτρα, αλλά και σε αυτά τα οποία ήδη έχουμε και ο ποινικός μας κώδικας προβλέπει, να εστιάσουμε έτσι ώστε να είναι πιο λειτουργικά, πιο αποτελεσματικά, να επιφέρουν αυτά αποτελέσματα. Εντάξει, όχι απλά να τα επιβάλλουμε αλλά να παρακολουθούμε την πορεία του ανηλίκου. Το θέμα είναι ότι οι μεγαλύτεροι πρέπει να μάθουμε παιδιά 12 έως 15 ετών να σέβονται, γιατί είναι σε μια ηλικία που από εμάς τους μεγαλύτερους περιμένουμε να τους δείξουμε το δρόμο. Την καλημέρα μας. Ευχαριστούμε πολύ.